Καλησπέρα από την Αργό. Σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω μία υπέροχη χειροποίητη πλεκτή τσάντα σε λευκό χρώμα με μεταλλικά στοιχεία σε χρυσή απόκρουση και μία ιδιαίτερη πλέξη στο καπάκι της. Διαθέτει διπλή αλυσίδα ώστε να μπορεί να φορεθεί στον ώμο ή και χιαστή, με ανοιγόμενους κρίκους για εύκολη αφαίρεση της αλυσίδας, πάμε λίγο στο εσωτερικό της. Έχει εσωτερική βαμβακερή επένδυση από φλωράλι υφασμά και μία τσέπη. Επίσης, διαθέτει ειδική ενίσχυση για μεγαλύτερη σταθερότητα και καλύτερη εμφάνιση της τσάντας. Θα την βρείτε στην ιστοσελίδα μας www.nargo.gr. Επίσης, μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε Facebook και Instagram για να ενημερώνεστε για προσφορές και νέα προϊόντα, καθώς και να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube @nargo.gr.